Πάμε να παίξουμε τώρα εδώ με τα αλάνια. Πρώτη φορά επιβίωση 99 νύχτες στο δάσος. Δεν έχω ιδέα τι πρέπει να κάνουμε στο game. Οπότε κουβαλήστε. Σπάς ξύλα. Βάλουμε στη φωτιά. Πάμε εδώ, try hard gameplay. Γιατί δεν έχω shift lock. Try hard gameplay. Έχει κάτι καρότα εδώ ρε. Μπορείτε να τα φας. Και άμα θέλω να τα βάλω στον κόλλο μου. Τα καρότα μπαίνουν πολύ. Πού βλέπω το backpack. Α. Πώς. Ποιος έχει το κάρβουνο ρε. Γιατί Ποιος μπορώ είναι, να να κουβαλήσω φτιάξουμε μόνο κρεβάτι. 5 πράγματα. Ναι, γιατί είναι το άχρηστο το σακί. Μετά αναβαθμίζεται άμα βρεις καινούριο. Και πού βάζω τα ξύλα. Στο σακί. Τώρα βάλω στο μηχάνημα. Τη μαξάρα με τη φωτιά. Σε ποιο μηχάνημα. Α. Κάτσε. Όχι τις ρίζες ρε μαλάκα. Τα μικρά τι τα κάνω ρε. Τα Καλά. μικρά τα ξαναφυτεύεις άμα θες. Άχρηστα είναι. Τα πετάω εδώ πέρα. Πάνε να γαμηθούν. Άμα αυτό είναι. Οχ, μπορώ να πιγκάρω κιόλας. Καλή φάση. Και τώρα τι, συνεχίζω να σπάω ξύλα. Ναι. Πρέπει να φτιάξουμε κρεβάτια. Τέος Μπίρμ σκοτώνει λαγούς ρε. Θα ψήνεις ρε τους λαγούς. Τους ψήνεις το λέω. Ω, level 3 το πήγαμε. Καλή φάση. Ρε, αυτός έχει πιστόλι ρε. Έχει τον εξωγήινο ρε μαλάκα. Εγώ είμαι εξωγήινος γι' αυτό. Φαίνεται. Ναι, είμαι ο Πέψη Κούρια. Εδώ, όποιος θέλει το πόδι του λαγού να το πάρει. Νουμπά. Άντε κοιτάω. Ω, έρχεται νύχτα, θα φάμε ξύλο είπε. Δεν θα φάμε. Κάποιος πρέπει Την πρώτη να πάει μέρα να δεν βρει θα μετά φάμε το... τίποτα. Πώς τον ψήνω το λαγό, τον πετάω πάνω στη φωτιά. Ω, Ναι, Στη ρε. φωτιά τον πετάς. ω. Γιάννη, Ε, έλα εδώ. Πάρε αυτό, πάρε αυτό. Αυτό το άσπρο. Και κράτα το. γιατί να το κρατήσω, το πετάξω και θα στη φωτιά. Όχι ρε, θα το δώσει στον trader το πρωί. Α, τώρα, α, κάτσε, το κάνω store. Έλα, το έκανα. Ρε, Μπήκα στα λόγια. πάω να σώσω εγώ το παιδάκι, μάγκες. Πώς το σώζω. Όχι τώρα ρε. Πώς το σώζω ρε. Πρέπει να πας εκεί που σε λέει. Το πρωί περίμενε. Craft. Α, να το map. Bunny trap. Τι να το κάνω ρε το bunny trap, έχω το τσεκούρι μου ρε. Ωραία. Κάτσε, τι είναι αυτό ρε. Εδώ έχει Μάγκες. ένα σεντούκι από εδώ ευθεία. Πάω να το βρω. Μάγκες. Τι θες ρε. Δεν θέλω να σε στεναχωρήσω, αλλά εγώ δεν είμαι μέσα στο game. Γιατί. Με ξέρω, παίζουμε. Με έκανε kick και από την Glyphy και από το Roblox. Είσαι κατάλληλος ρε μαλάκα. Ο Είσαι μπρο όντως έχει ίντερνετ. ακατάλληλος. Ο μπρο έχει ίντερνετ ταβέρνας. Γάμισε το. Τώρα κάτσε και κοίτα άμα κάνει κάποιο screen share. Θοδωρή, άμα θες κάτω. Τα bot Tower of Hell. Α, θέλει μπάνι φούτ αυτός ο trader. Το έχω εγώ, πού είναι αυτός. Εδώ στη φωτιά μου. Και τι να πάρω.
Τι σε λέει. Good axe, Ότι old έχει. flashlight, good sack. Σεντούκι, το σάκρε. Υπάρχει πολύ χώρο. Ωραία, το sack πήρα. Τώρα έχω 15, πάμε λίγο. Κάτσε να σκοτώσω κι άλλους λαγούς εγώ. Έλα εδώ ρε. Οχ, ένας λύκος. Άτε γαμίσου. Τίποτα Ω, δεν είναι ο Λύκος, ω. όχι και αρκούδες. Ξέρεις πως θα πεθάνει. Λουκά, εσύ που έχεις το όπλο. Πάω να τον μπούστι. Να, εκεί είναι, εκεί. Θα πεθάνω! Πάει, έχεις τη φωτιά τέτοιο. Δέρμα. Πάρ' το δέρμα, Λουκά. Φέρε το λύκο ρε. Έρχομαι σε ένα μπάνι που δεν πετάει για μόνο. Κι άλλους λύκους. Τώρα δεν πάω να το παίξω στυλί με low. Πέθανε, Θοδωρής ρε μαλάκι. Είχαμε τέος. Ω, μαλάκι. Πάω να τον κάνω ρε, revive. Πώς θα τον κάνεις revive, έχεις τέτοια bandage. Δεν έχουμε πάνω ρε μαλάκι. Α, πάρ' τον και άστο να στη φωτιά θα τον κάνω. Όταν βρω bandage εγώ. Πω, θα με σκοτώνουν και εμένα, Ποιος- δεν θα με δει. Ποιος πέθανε ρε? Τέος Μπίρμπ. Μάγκες, εγώ πήρα μια βεζίνη. Ω, φύγε! Κι άλλος λύκος! Ρε! Άντε και out ρε! Τη βενζίνη στη φωτιά ρίξει. Τώρα. Μεγάλη ή μικρή είναι? Άμα θες τώρα, ναι. Καλά, εγώ το πετάω εδώ και κάντε το ό,τι θέλετε. Μεγάλη βενζίνη είναι ή μικρή? Πού να ξέρω εγώ ρε. Δεν σε το Δεν έχουμε και μακρό ρε μαλάκα γάμο. Πάμε πάρα από εκεί. Εγώ τρώω κάτι καρότα. Ναι, αυτός το ελάφις πότε θα μας κάνει επίθεση. Όχι, Γιατί όχι. μιλάω! Λοιπόν, πάμε τώρα εδώ try 2, γιατί είμαστε νουμπάδες. Μην πετάξετε ξύλο στη φωτιά. Πρώτα να βρούμε το κάρβουνο για να την τερματίσουμε κατευθείαν. Κάπου εδώ υπάρχει ένα κάρβουνο, ποιος το πήρε. Τέλος πάντων. Μάζευε ρε. Απλά τα πετάμε στη φωτιά. Εγώ τόση ώρα τα πήγαινα στη μηχανή ρε. Μπορείς και στη Ρε, μηχανή, αλλά δεν δεν θέμα το σακί ρε. Ο Θοδωρής το πήρε το κάρβουνο ρε μαλάκης. Καλά έκανε. Με το που ένα τσέστ εδώ πέρα στην τζουλήθρα, ελάτε. Τι φακό ρε. Άντε και out. Τα coin τι τα κάνω. Φύγε από εδώ ρε. Αγοράζει αυτό. Άσε, τα coin δεν τα κάνεις τίποτα, είναι ό,τι να είναι. Ωραία, έχω. Έχω ένα πιστόλι τώρα. Παιδιά, νομίζω πάλι πέταξε το μαύρο. Τον πέταξε μόνο... Πάρ' τα αυτά, Θοδωρή.
Καλά, αλλά δεν πειράζει τώρα. Άστο να μας παίζει, αλλά μας μείνει. Ξέχω. Όχι, δεν τους έχω μάθει. Ω! Για να το λύκω. Όχι ρε Λίκε, Λίκε. Ρε Λίκε, θα σε πυροβολήσω. Σε προειδοποιάω. Φύγε. Φύγε. Ρε μέχρι που θα έρθει. Πάμε όλοι μαζί μαγκές. Πάει, πέθανε, Μπράβο. πάει. Φέρτε να φάω τώρα. Το φάγα ομό καθυστερημένος. Ωραία, τώρα δεν έρθει κάτι σήμερα. Πρέπει να φτιάξουμε map γιατί να είναι πιο μεγάλο. Κλέβω τον πάνιφο στο Σταύρο. Πάρω τη εσύ Γιάννη. Τι. Ω. Το κλέψα το μαύρο. Οπ. Έλα ρε βλάκα. Έχω πιστόλι τώρα. Αυτός με σκοτώνει άμα πάω μπροστά του. Ποιος το λάθη, όχι. Όχι. Πρώτη μέρα Με νομίζω δεν κάνει φοβάται. τίποτα. Με φοβάται ο βλάκας. Άντε κοιτάω. Ακούτε? Ναι. Γιατί μ' ακούτε? Γιατί... Δεν ξέρω. Μια πολύ καλή ερώτηση αυτή. Τι είναι αυτό? Αυτό, άμα κοιτάξεις την οθόνη σου, λέει πότε νυχτώνει και πότε αν είναι μέρα ή νύχτα. Αχα, ωραία, πάμε να κοιμηθούμε. Γιατί δεν μπορώ να κοιμηθώ. Δεν μπορείς, το κολόμορο κοιμάται εδώ. Να πεθάνει. Γι' αυτό πρέπει να πάρουμε το παιδί. Ωραία, πάμε ρε φίλε. Πάω εγώ. Είστε φλόρ. Ωχ, Πάω να μιλήσω σε αυτό το μπούκι. τσίλι. Ωραία, τα τσίλια. Πάει να πας γρήγορα, ρε. Good sack. Πάτω μια. Ω, τα παπάω. Α, κάτσε, έχω κι εγώ τέτοιο. Αυτός βρήκε Κι μπάντετ, εγώ. ρε. Αυτός είναι γιατρός. Στα 300 μέτρα. Έλα, βρήκα το βρωμόπεδο. Μη Εδώ ρε κατεβεί. μαλάκα. Ωραία, τώρα θέλει λύκου τέτοιο. Λύκου το... Α, πάμε κανένα λύκο. Ποιος το σουρμάει, ρε. Ας, παίρνω εγώ ένα τέτοιο. Άσε, παίρνω εγώ το παιδί. Είχα μία μικρή διακοπή, μάγκες. Επέστρεψα. Revolver ammo. Α, Τι? αυτό το θέλω. Έχω εγώ. Έλα εδώ, Γιώργο, έλα εδώ. Έχει chest, bro. Έχει ένα καλό άξι, το πέταξε κάτω. Όχι το καλό το access. Revolver, ωραία. Έχω και εγώ πλωτό. Έτρωγα τόση ώρα μάκρυα τα εντύ για να τα πάρω. Ω, είμαι χαζός. Ο trader έφυγε. Όχι. Όχι. Αλλά θέλει wolf τέτοιο δέρμα. Εγώ το έδωσα και το Wolf. Και τι νιώθεις μάγκας ρε φίλε. Ναι, ρε φίλε. Δεν είσαι. Θες να κάνω τώρα λίγο και να μην μπορέσεις να τερματίσεις το Τι παιχνίδι. πετάει αυτός. Όχι, ρε, πλάκα κάνω. Άρε, θα το έπαιρνα εγώ, ρε.
Ωραία, έχουμε. Γιατί έχουμε μια σκηνή εδώ. Γιατί έφερα το παιδί. Μπάκι. Και τι κοιμόμαστε εδώ. Το παιδί. Ρε, τι μας νοιάζει το μωρό. Αφού αυτό πρέπει. Μα αυτό έρχεται πιο γρήγορα. Ωραίος ημέρες. ρε, φάει ο Μακ κρέατα. Δεν θα το ρωτάω. Δεν τα φάγαμε. Ω, κολοτρυπίδες να πούμε. Με το που τα Θέλουμε 10 έβγαλα ξύλα, ποιος μπορεί. από το bug. Ωραία, κάνω κι άλλο upgrade. Θέλουμε ξύλα, ρε, πάμε να κόψω. Τα λουλούδια τι θα κάνω. Ένα. Κύριε Μαλάκα. Δείτε, άμα δείτε που είναι ο μαύρος. Σε κάτι άχυρα εκεί και... Αυτό το UFO θα έχει loot όταν πέσει. Ω, το ελάφι, το ελάφι, το ελάφι. Αμότο. Έλα ρε φίλε, και τώρα έχασα που έπεσε το ουφό. Εγώ νομίζω ξέρω που κοντά είναι. Πάνα το. Πού είναι ρε? Έχει δύο δίπλα-δίπλα. Ω! Με πυροβολάνε εξωγήινοι. Παίζω σούτια με έναν εξωγήινο, μάγκες. Dead. Dead ένας. Κάνω reload. Dead 2. Και βρήκα και ένα πιστόλι εξωγήινο, άντε γεια. Αυτό που με teleport to mothership, να το πατήσω. Δεν ξέρω τι κάνει. Ωραία, θα μάθουμε. Ω! Γαμώ τους λύκους με γαμώ. Παπ, δεν ένας. Λα. Παπ, χέντα. Παπ, χέντα. Παπ, χέντα.
Τσεκούρι. Dead. Ο άλλος πώς έχουμε πέθανε μπάντα. ρε. Από το παιδάκι. Α, πήγε να το σώσει. Ναι, πάρτε μπάντα της και ελάτε. Έχει ένα λύκο, προσέξτε. Ωραία, πόσο ακόμα Ω, εξωγήινους έχει. Μου τελείωσαν οι σφαίρες στο revolver. Ω, ήρθαν κι άλλοι! Κάψα, σ' ακούω ρε μαλάκα, αλλά δεν σας βλέπω. Α, να, εκεί είναι ο Θοδωρής με το Ρε, σφαίρο. το εξωγήινικό το όπλο δεν σκάει damage ρε. Απλά σπαμάρει. Θα μας κάνουν attack. Μάγκες βγαίνουν όλο και πιο πολύ εξωγήινοι, δεν ξέρω... Φεύγω. Δεν μπορώ μόνος μου εδώ πέρα. Έχω να... Λοιπόν, Τι λες ρε, εσύ έχουμε εδώ πώς φτάσει τώρα εδώ τραπαντάρουμε. πέρα 65 μέρες. Είμαστε πολύ κοντά στις 99. Εδώ και πόση ώρα ταξίνουμε δεν κάνουμε τίποτα. Αυτό το game έτσι είναι, άμα το φτάσεις τόσο μετά δεν έχεις κάτι άλλο να κάνεις. Και είμαστε έτοιμοι να φτάσουμε τις 99 μέρες. Εδώ με Τέος Μπίρμπ Λουκουμιάς εδώ Τι λουκομίας ρε. και κολοτρυπίδες δεν ξέρω που είναι. Οπότε αυτό περιμένουμε τώρα να φτάσουμε στις 99 μέρες ώστε να νικήσουμε το παιχνίδι. Εμένα ξέχασες. Τελευταίο βράδυ για να τελειώσουμε το challenge των 99 νυχτών που θα πάμε σε 100 γιατί είμαστε ήδη 93. Τελευταία επίθεση που δεχόμαστε. Η αλήθεια είναι πως δεν μπορώ να καταλάβω πως έχει τόσο κόσμο αυτό το παιχνίδι. Μετά από τουλάχιστον ένα μισάωρο δεν αντέχετε. Γίνεται πολύ βαρετό. Ευρωμάη. Αλλά πρέπει να ολοκληρώσουμε το challenge με το φωτοσπαθό μας. Πάμε να παίξουμε τα τελευταία fights. Ναι, κανένα fight γιατί μόλις πέθανα. Έχουμε φτάσει τις 100 μέρες. Τελειώσουμε το challenge. Κάτσε να σας κάνω το ρε και 99 revive. βέβαια. Έλα, revive για Βλέπουμε- intro εικόνα. Βλέπουμε αυτό το cutscene εδώ. Το ελάφι έχασε. Εμείς νικήσαμε. Ναι, τους πήρα όλους εγώ. Σκάσε. Εγώ κουβάλισα. Και Παιδιά τους που βάλισα. αυτό ήταν το βίντεο. Άντε Οπότε γεια σας θα βρωμάτι. τα πούμε σε κάποιο άλλο. Άντε πείτε γεια ρε. Άντε κοιτάω. Αντί, αντί. Άντε, μπαμπάου.